Περίμενε, πρώτα πρέπει να κάνεις τον αγιασμό και μετά θα κόψεις. Ο αγιασμός πρέπει να γίνει εδώ. Εδώ. Είναι τραπέζι, εδώ ή από μέσα. Όχι, όχι. Δεν έχει καμία σημασία να γίνει εδώ. Αφού χρησιμοποιείται για πρώτη φορά, θα το κάνουμε μέσα και θα το ρατήσουμε μέσα. Πρωτού μπει κανείς.
Γιατί... Και πολύ τι κάνει. Και κουφαλάμε από την κάτρε. Να κάνετε πολλά, παιδιά. Μη στενοχωρεί αυτή. Δεν ακούει κανένας εδώ και το πει. Εντάξει, δεν σας πω. Παιδιά σου πω, έκατσα. Μη στενοχωρεί αυτή. Κουριέμαι ρε. Τα κόψει, τα κόψει. Να κόψε. Εδώ κάτσε να κόψω. Πού να πάω να κόψω. Εδώ. Εδώ θα την κόψει. Πάω να κόψω στην κουρδέλα. Κάτι που ακουμπάω. Έλα πες. Κάτω που σου βαίνεις μέσα. Κάτω τον αγγελισμό. Πώς παίρνω. Περίμενε. Θέλει να κόψω. Έλα. Το μπράκινο! Κόψε! Κόψε το μπράκινο! Ψέλνετε, ρε. Κόψε το μπράκινο! Δεν είναι ρε. Δεν είναι. Όπου δεν πρέπει. Λοιπόν, πάμε και να πάρω. Έλα παιδιά μου, έλα. Μην φύγεις στο βεργάλις εδώ. Όπλος. Τώρα, αν θα είναι όλοι Μένια, έλα αγάπη μου. Έλα από εκεί. Κάτι πια, αγάπη μου. Γιώργο! Σταμάτα! Μπες και εδώ δεν τι ωραία. Γιώργο! Τι ωραία Let's go.
Καινούς σέγα και μόνην ελπίδα και κτήμεθα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αίγει στους αιώνας των αιώνων αμήν. Ουσιοποιήσομεν ποτέ Θεοτό και τα δυναστεία σου λαβήνει ανάρξη. Η μήγαση προείσταση προεκρέβουσα τύση μας αίσθηση του εκτός των κινδύνων. Τη δε διαφύλαξε νεονή ελευθέρους, το παποστόμεν δέσποινα έξου, στους καρδούλους όλοι σαΐ, εκ παντίων δεινών. Μην επέστειο καιρός ο πάντας αγιάζων και ο δίκαιος ημάς αναμένει κριτής. Αλλά επίθεψο ψυχή προς μετάνοια νοσηφόρνη κράτουσα, συντάκριση Κύριε ελέησον με. Παναγία Θεότο και Παρθένε των χειρών ημών τα έργα κατεύθυνων και συγχώρηση των πεσμάτων ημών, έτησε δοξάλιν ημάς των αγγέλων των ύμνων, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθανάτος ελέησον ημάς, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθανάτος ελέησον ημάς, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Κύριος φωτισμόνου και σωτήριν, Κύριος και ρασπιτής της ζωής μου, προς Εβραίους επιστολής Παύλου, το ανάμνος μας σοφία πρόσχομεν. Αδελφοί, ο αγιάζων και οι αγιαζόμενοι και ξενούς πάντες διαγγένουν και επιστήνεται αδελφούς αυτούς καλήν λέγον. Απαγγελώ το όνομά σου στους αδελφούς μου εν μέσω εκκλησίας συνήθουσες. Και πάλι, ειδού εγώ και τα παιδεία με έδωκεν ο Θεός. Επίουν τα παιδεία και κοινών και σαρκός και αίματος και αυτός παραπλησίων μετέσχε των αυτών, είναι δι' του θανάτου πενταγής ή το κράτος έκοδο του θανάτου, του τέξει με διάβολον και απαλλάξει τούτος όσοι φόβο θανάτου διαπαντός, του ζήν ένοχη εις αντουλίας. Ούγαροι που αγγέλων επιλαμβάνεται, αλλά σπέρκοντος Αβραάμ επιλαμβάνεται. Όθεν όφιλε κατά πάντα, εις αδελφούς ομοιοτήνε, την αειδαίμων γέννη και Χριστός αρχιερεύς των Θεών, εις το ηλάς και της αμαρτίας του λαού. Ενώ ο γαρ πέπορθεν αυτός πειραστής δύναται της πειραζομένης, βοηθήσε και το νοσήματι. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της εταιρείας των γλυκών ημών του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ της ειρήνης του σήματος κόνων της αρθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ ευκρασίας αέρων εφορίας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του Αγίας Συνήθου και υπέρ του δυνάμει κοινωνική και της του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του κατευθυντήνου αυτοκάρι της απολυτρώσεως, την ευλογία του Ιορδάνου του Κυρίου δεηθόμεν, αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς, ο Θεός της η χάριτην, της Παναγίας Αφράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόπου και η Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύων σου και ευλόγησον την κληρονομία σου, νίκας της ευτευέστηκας εναντίον δωρούμενος, και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα, σώσον Κύριε των λαών σου και ευλόγησον την παρατείνει την ασθένεια περισσότερο. Αυτό το λέει και η επιστήμη, όχι μόνο η επιστήμη. Πολλές φορές γίνεται και τους ανθρώπους στην συνάλλη, θεραπεύονται άνθρωποι από το ότι έχουν κυριαρχία νευρωτική. Και πάλι ευχαριστώ και εύχομαι κάθε καλό και κάθε καλή εξέλιξη σας στην ευρωπαϊκή Θεού. Αυτό θα το πάρω στην ευχαριστώ διάφορα. Το μνημονεύω κάτι
Είναι αυτό, να σε κρεμάσω. Ya πες γεια, πες γεια. Πες γεια, ρε. Πες γεια. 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 Σας παρακαλώ πολύ για την προσοχή σας. Έλα, λέει. Κύριε Γιάννη. Ναι. Καλησπέρα. Κυρίες και κύριοι. Φίλες και φίλοι. Εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου του Σωματείου, σας καλωσορίζουμε στην καινούργια στέγη, στην καινούργια αίθουσα του Σωματείου. Ελπίζω εσείς να τη βλέπετε ωραία στην αίθουσα και να σας αρέσει. Συμφωνείτε μαζί μου? Ελπίζω ναι. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα ζητώ συγγνώμη εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου που καθυστερήσαμε να τελειώσουμε την αίθουσα. Αλλά τέλος πάντων, τώρα που είναι έτοιμη, είναι ανοιχτή για όλους εσάς, για όλους τους σκοπούς και τους φίλους μας. Τώρα θα σας πει λίγα λόγια ο πρόεδρος του Σωματείου, του Διοικητικού Συμβουλίου, ο κύριος Μίμης Τζοβάνι. Ευχαριστώ πολύ όλους. Αγαπητοί φίλοι, κυρίες, κύριοι εκπρόσωποι των Σωματείων της Ομοσπονδίας, χάρηκα πάρα πολύ που ήρθατε από όλα στα εγγένεια. Και ακόμα έχουμε 10 χρόνια την επέτειό του Σωματείου μας. Κανονικά ήταν τον Ιούνιο, αλλά καθυστερήσαμε λίγο γιατί κάναμε επισκευή και γιατί είχαμε και οικονομικά προβλήματα. Γι' αυτό καθυστερήσαμε και ζητούμε συγγνώμη. Τώρα, τελευταία στιγμή, κάνουμε τα εγγένεια. Βέβαια, ακόμα χρειάζονται κάποιες διορθώσεις, αλλά όπως βλέπετε, αυτή είναι η αίθουσά μας. Ελπίζω να είναι καλά. Το Σωματείο πρέπει να βοηθάει όλα τα μέλη. Θέλω να πω ότι σε αυτό το Σωματείο έχει συνεισφέρει όλα τα μέλη. Πραγματικά ανοίγει το κόστος σε πάρα πολλά εκατομμύρια. Και ακόμα πολλοί έχουμε χρέη. Αυτά ήθελα να πω. Ευχαριστώ πάρα πολύ από το Υπουργείο Υγείας Χρόνης του Κοινοβουλίου που μας έδωσε την χορήγηση και την Ομοσπονδία Κοφών που μας δάνεισε χρήματα για να μπορέσουμε να φτιάξουμε το σωματείο μας. Ευχαριστώ πολύ όλους που ήρθατε και για τη συνεργασία σας και θέλουμε να έχουμε με όλα τα σωματεία στο μέλλον μεγάλη συνεργασία. Ευχαριστώ πολύ και καλό χειμώνα. Λοιπόν, όπως είδαμε ήρθαν και επίσημοι φορείς ήρθαν εδώ στο σωματείο, γι' αυτό παρακαλώ αν μπορούν να μας πούνε κάποια λόγια. Ο κ. Βαρδακαστάνης που είναι πρόεδρος της Εθνικής Ομοσπονδίας Ατόμων με Ειδικές Ανάγκες. Σας περάσει παρακαλώ. Μα κάνει ένας ασίωδο. Διονυσία πρέπει να πας εκεί. Ναι, η Διονυσία. Κατέβασε κάπου τώρα. Ξέρω εγώ. Το σκεφτόμουν, λέω. Κύριε Πρόεδρε του Διοικητικού Συμβουλίου, κυρίες και κύριοι εκπρόσωποι φορέων, φίλες και φίλοι, αγαπητοί συνάδελφοι, είναι πραγματικά σημαντικό για τους φορείς τους δικούς μας να αποκτούμε
τη δική μας συλλογική κοινωνική στέγη. Δεν είναι το κτίριο που μας ενώνει, είναι ο χώρος που μας δένει. Γιατί τα σωματεία μας ήταν, είναι και θα παραμείνουν η ψυχή του αναπηρικού και γονεϊκού κινήματος της χώρας. Οτιδήποτε και αν πετύχουμε, οπουδήποτε και αν φτάσουμε, όποιοι από μας, αυτό πάντα θα οφείλεται στη δύναμη, στην οργάνωση των φορέων μας. Και αξίζουν συγχαρητήρια πραγματικά στους φίλους εδώ της Ένωσης που με τόσο μεράκι, με τόση αγάπη φτιάξαν αυτό εδώ το χώρο για τα μέλη του σωματείου, για τους φίλους, για όλους που θέλουν να συμμετέχουν στις δραστηριότητες που οργανώνει ο φορέας. Εγώ θέλω να μεταφέρω τις ευχές της Εθνικής Ομοσπονδίας των ατόμων με ειδικές ανάγκες, να πω ότι σήμερα δίνουμε τη μάχη από καλύτερα μετερίζια, πιο οργανωμένοι, πιο δυνατοί, με περισσότερη γνώση και σιγουριά. Τέλος, όλοι πρέπει να θυμόμαστε ότι μόνο με ενότητα και οργάνωση θα μπορούμε και στο μέλλον να βρεθούμε σε τόσο ευχάριστες και όμορφες εκδηλώσεις σαν και τούτη. Συγχαρητήρια, καλή δουλειά και σε ανώτερα. Παρακαλώ να μας μιλήσει τώρα η κυρία Σοφία Κακακλού, που είναι εκπρόσωπος του Υπουργείου Πολιτικής και του Υπουργείου Υγείας Πρόνοιας. Εγώ θα καθίσω εδώ. Θα καθίσω εδώ, δεν χρειάζεται να πάω εκεί. Σεβασμιότατε, κύριε Πρόεδρε της Εθνικής Ομοσπονδίας, αγαπητέ Πρόεδρε της Πανελλήνιας Ένωσης Σκοπών, Πρόεδροι των άλλων συλλόγων των ατόμων με ειδικές ανάγκες, σας μεταφέρω τον χαιρετισμό του Γενικού Γραμματέα Πρόνοιας, Παναγιώτη Κουρουμπή, ο οποίος δεν μπόρεσε να παρευρεθεί σήμερα κοντά μας. Ξέρετε όμως την αγάπη του, το γνωρίζουν και τα 13 σωματεία των κοπών και μέσα από τις επιχορηγήσεις που έδωσε. Για πολλά χρόνια είχαν να πάρουν την πολιτεία. Ειλικρινά νιώθω συγκίνηση, γιατί βρίσκομαι στα δικά σας γραφεία, που είναι πάρα πολύ χαριτωμένα και ζεστά, και εύχομαι και τα άλλα σωματεία κοπών, καθώς και οι άλλοι φορείς, να αποκτήσουμε δικά μας γραφεία. Όμως θα ήθελα να κάνω μια επισήμανση προς το Σεβασμιότατο που αναφέρθηκε σε αρρώστια. Υπάρχει μεγάλη διαφορά από αναπηρία και από αρρώστια. Και ας μην ξεχνάμε ποτέ όλοι μας ότι η αναπηρία δεν σημαίνει ικανότητα. Επίσης, θα ήθελα να πω σε όλους τους φίλους μου τους κουπούς ότι παρατηρώ έναν εφησυχασμό
και δεν βλέπω κάποια διεκδίκηση των οχημάτων. Μην νομίζω ότι επειδή κάποια άτομα με ειδικές ανάγκες βρίσκονται σε κάποιες θέσεις, ότι αρκεί. Εγώ θα ήθελα μια παράκτηση, τα αιτήματα που πέραμε κάποια στιγμή στο Υπουργείο να έρθουν πάλι να συζητηθούν και με αγωνιστικές κινητοποιήσεις, ειδικά στην ΕΡΤ, να καταφέρουμε να βάλουμε και την νοηματική γλώσσα στην τηλεόραση. Ευχαριστώ πολύ. Τώρα παρακαλώ να ανέβει στην έδρα ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας της Ελλάδος, η πρόεδρος, συγγνώμη, η κυρία Μίτσικο και Φωτίου. Καλησπέρα. Εγώ ήρθα εδώ σαν εκπρόσωπος της Ομοσπονδίας, του Συλλογικού Συμβουλίου των Ομοσπονδίας Σκοπών Ελλάδα. Πραγματικά νιώθω μεγάλη συγκίνηση. Βλέπω την καινούργια σας στέγη που είναι πολύ όμορφη και έχει πολύ φαντασία και πάρα πολλοί κόσμοι που έχει έρθει. Χαίρομαι πάρα πολύ που το βλέπω αυτό απόψε. Ευχόμαστε όλοι καλωρίσετε την καινούργια σας στέγη για πάντα. Και δεν θέλω να σας πω πάρα πολλά λόγια, θέλω να σας πω λίγα και καλά. Το μόνο, καλή δουλειά, καλή συνεργασία με την Ομοσπονδία και με όλα τα άλλα σωματεία στην Ελλάδα. Και αυτά, τίποτα άλλο. Τώρα εκπρόσωπος από το Ίδρυμα, το Εθνικό Ίδρυμα Προστασίας Σκοπών, ο κ. Κώστας Καργάλης. Συγχαρητήρια σε όλα τα μέλη του Σωματείου και στο Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Υγείας Πρόνοιας που έδωσε τα χρήματα για να αγοραστεί αυτή η στέγη. Εύχομαι καλό ρίζικο στο σωματείο σας και καλή δύναμη στο Συμβούλιο και σε όλα τα μέλη να προχωρήσουν και να έχουν καλά αποτελέσματα. Τώρα θα ήθελα να μιλήσει ο εκπρόσωπος της ΚΟΣΓΑΤ. Χαιρετήσουμε όλη μας την καρδιά το νέο σας ξεκίνημα να παρέχει διασκέδαση, ευχαρίστηση, ψυχαγωγία και να είναι ένα στέκι που θα ενώνει όλους μαζί και τους φίλους. Τέτοια παραδείγματα και τέτοιες αίθουσες πρέπει να γίνουν κι άλλες και σε άλλα σημεία της Αθήνας που έχει τόση μεγάλη έλλειψη, αλλά και σε άλλα μέρη της επαρχίας. Ευχόμαστε πάντα να είστε χαρούμενοι και πάντα να απολαμβάνετε όλες τις χαρές της διασκέδασης. Θα θέλαμε να σας ανακοινώσουμε και να σας πούμε ότι η Εθνική Συνομοσπονδία στηρίζει για τους υποψήφιους του αναπηρικού και γονεϊκού κινήματος που έχουν βάλει υποψηφιότητα σε όλη την Ελλάδα. Καταξιωμένα στελέχη, όπως ο πρόεδρος της Εθνικής Συνομοσπονδίας Ατόμων με ειδικές ανάγκες Γιάννης Βαρδακαστάνης, είναι υποψήφιος δημοτικός
στην Αθήνα με τον κύριο Πάγκαλο, ο κύριος Γιαννός στο 6ο διαμέρισμα Αθήνας, ο κύριος Σακαλάκης στο 7ο, ο κύριος Σοφιανός στο Δήμο Ζωγράφου, ο κύριος Καστρινάκης στην Ομαρχία Αθηνών, ο Πέτρος ο Αποσκήτης και στην Κέρκυρα, ο κύριος Κουτουλάκης, ο κύριος Ζουμπουλίδης στην Κέρκυρα και στη Ρόδο, παντού. Όπου υπάρχουν άτομα με ειδικές ανάγκες, στηρίχτε τους, είναι επωφελία όλων μας. Σας ευχαριστώ. Γεια σας. Την ευχή μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι, από εδώ. Γεια σας. Παρακαλώ πάρα πολύ, αν ανέβει ο πρόεδρος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Συλλόγων Μεσογειακής Ανεμίας, ο κύριος Σοφιανός. Κύριε Πρόεδρε, φίλες φίλοι, νομίζω ότι δεν έχω δει πιο όμορφη αίθουσα στον χώρο των ατόμων με ειδικές ανάγκες και πρέπει να είστε πολύ ευτυχισμένοι με αυτό το χώρο. Καταλαβαίνω ότι έγινε με πολύ κόπο και πολλές θυσίες και αυτό θα πρέπει να τον αγαπάτε πάρα πολύ. Αυτή η χώρη που είναι πηγές δημοκρατίας και αγώνων θα βοηθήσει όχι εσάς αλλά όλο τον αμυντικό κίνημα να πάμε μπροστά τα προβλήματά μας. Εγώ που είμαι γείτονας, μένω εδώ κοντά, θα είμαι πολύ ευτυχισμένος να έρθουμε μαζί σας και να πίνουμε ένα καφέ. Επίσης, δίπλα από εσάς υπάρχει μεγάλη μονάδα μεσογειακής ανεμίας που είναι γύρω στα 1000 άτομα που παρακολουθούνται και θα ήταν πολύ ευχάριστο να δεχτείτε δικά μας άτομα να συμμετάσχουν στις εκδηλώσεις. Νομίζω η αλληλεγγύη μεταξύ μας θα φέρει πάρα μεγάλα προβλήματα στο τέλος τους. Νομίζω ακόμα ότι θα συνεχίσουμε με μεγαλύτερο αγώνα και τα προβλήματα που έχουμε. Να είστε καλά και μεγάλους αγώνες να κάνετε. Τώρα θα μιλήσει λίγο ο πρόεδρος στο διερμηνέα. Στις φορές είχαν επίσης και κάποιοι πρόσωποι από διάφορα σωματεία της πόλης της Ελλάδας. Γι' αυτό θα ήθελα να έρθουν ο εκπρόσωπος της Ένωσης Σκοπών Ελλάδος. Ο Σούλης. Έκανα πολύ ζεστή. Δεν έκανα Έρχομαι εδώ και βλέπω το σωματείο σε πρώτη φορά και πραγματικά είναι πάρα πολύ καλά. Εύχομαι κάποια μέρα όλα τα σωματεία να γίνουμε ένα και να είμαστε ένα μεγάλο δυνατό σωματείο που θα μπορείς να κάνεις καλή δουλειά.
και ένα δύσκολο. Ναι, είναι δύσκολο. Φίλων των κοπών. Πρώτη φορά λέει γυαλίζω τα βγάζω στα μάτια μου και τα γυαλίζω καλά και τα ξαναφοράω για να δω αυτό το πολύ ωραίο σωματείο που έγινε εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ το Διοικητικό Συμβούλιο που μας κάλεσε. Συγχαρητήρια σε αυτούς τους ανθρώπους. Όταν ήρθα εδώ, ήρθα αμέριμνος. Εδώ πέρα ανοίγω το στόμα μου και χαζεύω. Γιατί βλέπω ότι πραγματικά δεν τεμπέλιασε κανένας. Δουλέψαμε πάρα πολύ σκληρά για να μπορέσουν να φτιάξουν αυτό το πολύ όμορφο σωματείο. Μπράβο, πολύ σωστά και πολύ ωραία. Γι' αυτό εγώ προτείνω, εγώ σαν πρόεδρος του ΕΦΑΘΑ και εκπροσωπή της Ζαχαρίου, του Σωματείου Υποφίλων των Κοπών, καλή δουλειά και πάνω απ' όλα να μην υπάρχουν έξτρες, να μην υπάρχουν καν φιλίες, αλλά αδελφοσύνη. Το σημαντικότερο απ' όλα να είναι η κομβή μεταξύ τους αδέλφια. Και όχι μόνο η κοπή, αλλά όλα τα άτομα με ειδικές ανάγκες να είναι όλοι μεταξύ τους μια ομάδα ενωμένη. Γιατί είναι αδέλφια. Εγώ εύχομαι τώρα ο Θεός να σώσει, να βοηθήσει την κυρία Κακατζού, τον κύριο Κατακαστάνη, όλους εδώ τους εκπροσώπους και τα μέλη όλων των συμβουλίων, ώστε με συνεχείς αγώνες και πιέσεις και δράσεις να προοδεύσει και να ανεβάσουν το επίπεδο των ατόμων με ειδικές ανάγκες. Με μεγάλη χαρά βλέπω τώρα ότι τα άτομα με ειδικές ανάγκες έχουν ανέβει πάρα πολύ στην κοινωνία, έχουν πάρει διάφορες σημαντικές θέσεις και εύχομαι λοιπόν ότι όλα θα πάνε καλά για το μέλλον και εύχομαι ο Θεός να σας ευλογεί πάντα και να σας δίνει αγάπη και θα ήθελα να αντιπρόσωπο της μέρας. Πού είναι ο πρόσωπος της μέρας? Καλησπέρα σε όλα τα μέλη. Μπράβο, με πάρα πολύ θαυμασμό βλέπω το σωματείο σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλοι το Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Υγείας Πρόνοια που μας βοήθησε να φτιάξουμε αυτό το σωματείο. Μπράβο για την πρωτοβουλία σας, για το κουράγιο σας. Συγχαρητήρια και ευχαριστώ. Τώρα ο εκπρόσωπος από το σωματείο της Πάτρας, πατρών. Ναι, πάω. Σαν εκπρόσωπος της Πάτρας, μεταφέρω όλες τις ευχές των κοπών, του Σωματείου Κοπών και Αθλητικού Συλλόγου Νοτιοανατολικής Ελλάδας. Αυτό είναι ένα μοναδικό σπουδαίο κατόρθωμα αυτό το καινούριο σωματείο και εύχομαι από το βάθος της καρδιάς μου από όλους τους πατρινούς σκοπούς καλή πρόοδο και καλή πορεία στον δρόμο. Λοιπόν, σωματείου. Δεν πήγαινε. Εγώ είπα ότι δεν είμαι. Ούτε εγώ. Ο εκπρόσωπος του Πειραιά τώρα, του Σωματείου Πειραιά, ήρθε ο εκπρόσωπος από το Πειραιά. Δεν ήρθε ούτε ο εκπρόσωπος από το Πειραιά. Εκπρόσωπος από αθλητικό φιλοκοπό, από τον ΝΑΟ. Δυστυχώς είναι έξω, διότι κάνει πολύ ζέστη. Λοιπόν, θα κάνω μια... εντάξει, εκπρόσωποι τελείωσαν, θέλω να κάνω μόνο μια μικρή παρέμβαση. Θέλω να σας πω ότι ο κύριος Βαρδακαστάνης είναι υποψήφιος, μάλλον είναι δημοτικός σύμβουλος, υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος του ψηφοδελτίου του κυρίου Μπάγκαλου. Λέω λοιπόν σε όλους τους σκοπούς στον Οβοτέ, να μαζευτούν στον Οβοτέ, τι είναι?
το βρείτε. Μετά το απόγευμα. Να μιλήσω μπάγκαλο. Κύριος Ιουλιανός, ο οποίος είναι υποψήφιος στο 6ο διαμέρισμα Αθηνών. Αυτό το λέω για να το ξέρετε εσείς όσοι ψηφίσετε εκεί. Πού, Σοφία? Με την Κοντινιά Σακελαρίδου. Ροξάνη, ο κύριος Ηλίας Ουρανός είναι υποψήφιος δημοσιογράφος. Τώρα λοιπόν μπορούμε να πάμε τα ωραία γλυκά και να πιούμε τα αναψυκτικά επιτέλους. Παρακαλώ περάστε και καλή διασκέδαση. Σας ευχαριστούμε Γιατί ανοίγουν και καινούργια. Φαντάζεσαι να την
Thank you.